Γεια σας. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα VS Pro. Ακριβώς. Και σε αυτό το βίντεο θα έχουμε 6 λεπτά χρόνο και τι θα κάνουμε δηλαδή. Φάρμα, μπορούμε και με φυτά, αλλά και με ζώα. Τώρα θα ξεκινήσουμε με φυτά. Ωραία, όποιος προλαβαίνει κάνει και ζώα. Ναι, άμα προλάβει. Ωραία, έλα να ξεκινήσουμε. Πάμε τη μία. Και 3. Είσαι έτοιμος? Ναι, 3, 1, πάμε. Ωραία, έχω πατήσει έναρξη. Ωραία. Πρέπει να Τώρα είναι τέτοιο. Δεν θα... Ωραία, απλά θα προσπαθήσουμε μια μεγάλη. Όχι μεγάλη. Μια κλασική, ξέρω εγώ. Πού είναι οι σπόροι κι αυτά? Δεν θυμάσαι. Όχι. Πω, είμαι λίγο πολύ πίσω εγώ. Στο σίδερο εκεί είναι, νομίζω. Όχι ρε. Όχι. Ναι, στον κύβο. Ποιον κύβο? Με τον γκρας? Ναι. Α, ναι ρε. Ωραία. Πού είναι? Δεν τα βλέπεις. Όχι. Δεν γίνεται να μην τα βλέπεις. Πάρε, σου δώσω εγώ, έλα. Μπα. Συγγνώμη γι' αυτό. Εγώ έχω φτιάξει τη φά. Τι? Α, περίμενε. Ναι. Τι ναι? Εντάξει, βρήκα αυτό που χρειάζομαι. Μόνο νερό δεν πήρα, το πιο σημαντικό. Μπράβο Γιάννη. Αλλιώς ο Γιάννης. Ωραία, καλύτερο είναι να τα έχουμε βάλει με το λίπασμα από το bone meal, νομίζω λέγεται. Να είναι πιαμένο, να φαίνεται πιο όμορφο. Μισό λεπτό. Ωραία. Μπρο, έχω μείνει full πίσω, δεν ξέρεις πόσο πίσω έχω μείνει. Θα έχω ξεκινήσει, ούτε block δεν έχω βάλει. Ούτε block. Μπρο, τι κάνεις? Μπρο, πού είναι το νερό? Πραγματικά θα σε ρωτήσω γιατί υπάρχει, να ξέρεις, μέχρι να καταλάβω. Δεν ξέρεις πού είναι το νερό? Όχι. Το βρήκες. Μη σχολιάσεις γιατί. Στο πίκαξ είναι. Α, ευχαριστώ. Ωραία. Έλα, είσαι καλός βίντεο. Εγώ καλύτερος. Ωραία. Μπομπομάστορας. Ωραία, βάζω ζωάκια. Έκανες ήδη την πρώτη φάρμα? Ναι. Καλά, εντάξει, εγώ... Τι εσύ? Πω, μπρο, είσαι πολύ μπροστά, εγώ είμαι πολύ πίσω. Όταν εννοείς πολύ πίσω, πόσο εννοείς? Αρκετά ώστε να ξεφτυλιστώ ακόμα πιο πολύ. Την προηγούμενη φορά το ίδιο είχε γίνει. Μην μιλάς. Ωραία, πάω. Εγώ θα κάνω και κάτι έτσι ωραίο να φαίνεται. Ναι. Ξέχασα να πω τα λεπτά. Πόσα έχουν μείνει? Είναι και ασύμμετρο. 2 λεπτά. Μπράβο, έχω χάσει. Προσπάθησα όμως, εντάξει. Προσπαθώ. Αλλά το γνωρίζω ότι έχω χάσει. Παίζει χειρότερη βάρμα να μην έχεις ξαναδεί. Να ξέρεις, το λέω. Χειρότερη να μην έχεις ξαναδεί. Έχω δει χάλιες. Από μένα. Ωραία. Εγώ τώρα έχω και τσίχρα. Άσχετο, αλλά. Σε 1 λεπτό και 40 δευτερόλεπτα. Ωραία, εγώ θα κάνω και μια λιμνούλα από δίπλα.
φτάνω με τη ζωή μου. Άμα δεν έχεις μια λιμνούλα από δίπλα. Μπρο, δεν κάνω κάτι, θα τα παρατάω, δεν γίνεται. Όχι, πρέπει να συνεχίσεις μέχρι το τέλος. Καλά. Είσαι άδικος. Σε λίγο καιρό θα προσπαθήσουμε να βρούμε και να τραβάω κι εγώ βίντεο. Ή και από τη δική μου κάμερα να κάνω και μόνος μου. Να κάνεις δικό του κανάλι, θα το κάνουμε sponsor. Σπόνσορας. Όχι δικό μου κανάλι, απλά να έχω και τον έλεγχο κι αυτού, κάτι τέτοιο. Α, ναι, γίνεται αυτό, απλά παίρνεις κωδικούς. Ναι. Ή απλά μπορούμε να σου στέλνω τα βίντεο που φτιάχνω. Ναι, και απλά να τα κάνω εγώ upload. Ναι. Ωχ. Μπορώ εγώ τελείωσα βέβαια. Πρέπει να τελειώσει και στα 29 Πόσο ακόμα χρόνο έχουμε? Κάτι δευτερόλεπτα. 30. Αλλά από ό,τι έχω ακούσει από αυτά που λες, λογικά θα κερδίσω. Μην μου πεις ότι κάνεις τώρα τόση ώρα, κάνεις καλά πράγματα και απλά με κορυδεύεις. Αλλά δεν νομίζω. Έχω χάσει, εντάξει. Ωραία. Τέλος. Πω, έλα να δεις την καλύτερη φάρμα που έχεις δει ποτέ στη ζωή σου. Εγώ ήδη βλέπω νερά από εδώ. Ωραία. Πού είσαι ρε? Είδες πόσο καλή είναι? Τι να πω? Η καλύτερη φάρμα. Πολύ καλή ρε. Έλα στη δικιά μου. Ναι, όχι ρε, πολύ high είναι αυτή, δεν είναι καλή. Γιατί συντριβάνει? Δεν ξέρω. Δεν ήθελα να κάνω κάτι και έκανα αυτό. Πολύ ωραίο είναι, γι' αυτό το λέω. Και έλα να αποχαιρετήσουμε. Ωραία, κέρδισες ρε. Κέρδισα. Καλά, αυτά τα βίντεο είναι μικρά, αλλά μπορεί να έχουν λίγο ενδιαφέρον, εντάξει. Για όποιος πιστεύει ότι το δικό μου ήταν καλύτερο, πατήστε ένα like, και όποιος πιστεύει ότι το Jordan είναι καλύτερο, κάντε ένα subscribe. Και πολλά τα subscribe λέμε.